Καλημέρα κύριε Αντσούλη, στους ακροατές σας. Καλημέρα, καλημέρα. Αναστατώθηκε η περιοχή σας εκεί στον Άγιο Νικάνορα σήμερα. Μας πήραν πάρα πολλά τηλέφωνα από όλη τη γειτονιά, γιατί όλος ο κόσμος βγήκε εκεί να δει τι γίνεται με τις φωνές, αλλά και με την αστυνομία που έφτασε στο σημείο. Ναι, και ενημερώσουμε ότι εγώ ενημερώθηκα από εσάς. Προσωπικά. Α, ναι, ακριβώς, μάλιστα. Έτσι. Γιατί ήσασταν εκτός ναού και. Ναι. Έτσι, γιατί εγώ βρισκόμουν μαζί με τον Σεβασμό του, στον Ιερόν του Αγίου Τρίφωνος, όπου σήμερα είχαμε έτσι την Παναγία την Παντάμεσα, και λειτουργήσαμε εκεί μαζί με τον Σεβασμό του. Σας πήρα λοιπόν τηλέφωνο πραγματικά πριν από 45 λεπτά, αλλά δεν γνωρίζατε γιατί δεν ήσασταν στο ναό. Οπότε τώρα που είστε εκεί, αν δεν κάνω λάθος, μπορείτε να μας περιγράψετε την κατάσταση. Ναι, ναι, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στα γραφεία της Μητροπόλεως. Πήγα, είδα την κατάσταση, υπάρχει ηρεμία. Αυτό που έχει, αφού έχουν πέρασει τη διαστάση έτσι και να ενημερωθεί ο κόσμος, η Ιερά Μητρόπολη, ο Σεβασμός Μητροπόλεως Κασούρης και έχει διατάξει με την Ιερά, από την Ιερά Σύνοδο, έχουν διαταχθεί ανακρίσεις. Ανακρίσεις. Για δύο ανακρίσεις. Για έναν κληρικό και έναν μοναχό της Μητρόπολης Καστοριάς. Μισό λεπτάκι. Άρα λοιπόν υπάρχουν σε εξέλιξη ανακρίσεις από την Μητρόπολη. Ανακρίσεις, μπράβο. Για έναν κληρικό και για έναν μοναχό. Μοναχό, μπράβο. Α, είναι ο ναός του, η αίθουσα του Αγίου Νικάνος. Προτάθηκε έτσι για να γίνουν αυτές οι ανακρίσεις. Οι οποίοι, αυτός ο ιερωμένος και ο μοναχός ήταν στον Άγιο Νικάνορο και ήταν στις ανακρίσεις. Είναι αυτοί που πρέπει να δώσουν κατάθεση, βρίσκονταν εκεί. Μάλιστα. Απλώς, ξέρουμε όλοι όμως ότι στις ανακρίσεις είναι γνωστό ότι οι ανακρίσεις γίνονται σε προσωπικό επίπεδο. Ένα άτομο δίνει κατάθεση. Ναι. Οι υπόλοιποι περιμένουν απ' έξω. Έξω, απ' έξω. Ναι. Εκεί υπήρξε μια ένταση ότι ήθελαν να μπουν μέσα και οι δύο μοναχοί ταυτόχρονα μαζί με μια συγγενής ενός μοναχού. Ήθελαν να μπουν μέσα ταυτόχρονα όλοι μαζί. Κάτι που δεν γίνεται, δεν επιτρέπεται. Κάτι που δεν γίνεται. Ναι, ναι. Έτσι ακριβώς. Εκεί υπήρξε μια μικρή ένταση και για να υπάρξουν όπως και έβριθμοι και να γίνει σωστή η διαδικασία, γιατί να ρυμίσουν και τα πνεύματα, καλέσαν και την αστυνομία. Μας έλεγαν οι περίεργοι πατέρα Ελευθερία ότι οι φωνές ήταν πάρα πολλές. Δηλαδή οι άνθρωποι ίσως, εκεί. Δεν ήμουν να ακούσω. Μπορεί αν φωνάζαν απ' έξω για να μπουν μέσα στο ναό. Αυτό ακριβώς που λέτε. Ναι. Εάν φωνάζανε σωστό, σίγουρα οι γείτονες εκεί πέρα ακούγανε τις φωνές. Και βγήκαν όλοι στα μπαλκόνια τους, στον δρόμο, να δουν τι συμβαίνει. Ναι. Την αστυνομία, πατέρα Ελευθερία, ποιος την ενημερώσε, ποιος την ειδοποίησε? Από ό,τι ξέρω, η Μητρόπολη Καστοριάς ενημερώθηκε από τους πατέρες, γιατί ο ανακριτής είναι από την Αθήνα, είναι από τη Σύνοδο. Ο ανακριτής που είναι από τη Σύνοδο την Αθήνα, βλέποντας το τι γίνεται εκεί και το επεισόδιο που πάει να συμβεί, ας πούμε, να δημιουργηθεί, ειδοποίησε την αστυνομία, ώστε να μην. Για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του, όμορφα και ωραία, και να μπορέσει να βγάλει και αυτό το πόρισμα που πρέπει για να αποδοθούν αυτά που πρέπει, είτε για τον κληρικό και για τον μοναχό, και για τη Μητρόπολη που μέσω της Συνόδου έχει ζητήσει να γίνουν αυτές οι ανακρίσεις. Ναι. Αυτές οι ανακρίσεις δεν ξέρω τι αφορούν ακριβώς, τι ακριβώς έχει συμβεί, είναι κάτι που δεν μπορείτε να το ανακοινώσετε ακόμα? Όχι, ανακρίσεις και οι δύο μοναχοί αυτή τη στιγμή έχουν σχεδόν αποσχηματιστεί και δεν μνημονεύουν ούτε ο πατράκι ούτε ο Μητροπολίτη Καστορία. Μάλιστα, είναι δηλαδή. Δεν μνημονεύουν, είναι αυτόνομοι. Ήταν εκκλησία. Μπράβο, δεν μνημονεύουν τον Μητροπολίτη Καστορία, τον πατράκι, είναι εκτός εκκλησίας και λογικό είναι αυτό. Ο Μητροπολίτη να διατάξει τις ανακρίσεις που πρέπει για να μπορέσουν να αποδοθούν. Μάλιστα. Δεν μπορούν να βρίσκονται στις τάξεις της Εκκλησίας κάποιος που δεν δέχεται την Εκκλησία. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, επειδή καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό δεν ήταν μια καλή εικόνα, γι' αυτό και έγινε, επαναλαμβάνω, τόσο έτσι έκανε αίσθηση εκεί στους κατοίκους και βγήκαν και αυτό δεν, όπως το λέτε, δεν ήμασταν εκεί ούτε εγώ ούτε εσείς. Στη χώρα έγινε όμως η φασαρία εκτός εκκλησίας. Τώρα είναι όλα ήρεμα τα πράγματα, δεν υπάρχει εκεί. Ήρεμα είναι, όχι, εγώ πήγα εκεί, πήγα μόλις με ενημερώσετε και εσείς. Είναι ήρεμα τα πράγματα, είναι σε εξέλιξη η διαδικασία των ανακρίσεων. Είναι όντως, όπως αφήσατε, μέσα είναι ο κληρικός ο οποίος δίνει κατάθεση, οι υπόλοιποι είναι έξω από την εκκλησία. Και περιμένουν τη σειρά τους. Έτσι να τους φωνάξουν ανακριτές για να καταθέσουν για αυτή όπως ορίζει έτσι, από το νόμο. Κάτι ακόμα, πατέρα Ελευθερία. Η αστυνομία είναι ήδη απ' έξω πάλι μέχρι που να τελειώσει όλη η διαδικασία ώστε να μην συμβεί κάτι στην πορεία? Θα παρευρίσκεται εκεί πέρα η αστυνομία μέχρι τέλος της διαδικασίας. Για να μην έχουμε έτσι τίποτα άλλο έτσι συμβάν, να υπάρξει έτσι ηρεμία.
όπως είναι και τώρα ήρεμα τα πράγματα. Άρα λοιπόν μέχρι είναι το τέλος θα μείνει η παρουσία της, ναι, αυτή τη στιγμή αφού υπήρξε αυτή η εξέλιξη, δυστυχώς δεν έπρεπε να γίνει, αλλά αφού υπήρξε αυτή η εξέλιξη, το γεγονός μάλλον, νομίζω ότι η αστυνομία είναι καλό να βρίσκεται εκεί πέρα και θα βρίσκεται εκεί πέρα. Είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις. Νομίζω ότι δεν θυμάμαι κάπου να το έχουμε ξαναδεί. Ο φανατισμός, οι ακραίες συμπεριφορές δεν είναι της Εκκλησίας και δεν νομίζω ότι είναι και στο επίπεδο προμόσης του Καστοριανός. Δυστυχώς βέβαια, καμιά φορά ξεπερνάμε έτσι τα όρια μας. Η δικαιοσύνη ή αυτό που θέλουμε να αποδοθεί θα αποδοθεί από, μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Δεν νομίζω ότι χρειάζονται αυτές τις συμπεριφορές σε κανέναν. Ούτε σε αυτούς που τις πραγματοποιούν, ούτε σε αυτούς που τις εφίσανται. Επειδή θα έχει σίγουρα ενημερωθεί και ο Μητροπολίτης για αυτή την εξέλιξη, υπάρχει κάποια οδηγία που έχει δώσει ο Μητροπολίτης για αυτό το θέμα? Όχι, ηρεμία. Να εξελιχθούν όλα ομαλά, ήρεμα και να αποδοθούν αυτά που πρέπει. Δηλαδή να γίνουν ανακρίσεις, να βγει το πόσμα και να πάνε στους οδούς. Ό,τι αποφασίζει ο ανακριτής. Δεν έχει παρέβαλει κάποιος να παρέλει ούτε η Μητροπολίτη ούτε κάποιο άλλο. Εκεί βρίσκεται μόνο ο ανακριτής από τη Σύνοδο. Δεν υπάρχει κάποιο εκπρόσωπο από την τοπική εκκλησία, ή υπάρχει? Υπάρχει, είναι βοηθάει. Βοηθητικό, μάλιστα. Βοηθάει, βοηθητικό, κρατάει τη γραμματεία. Κρατάει την γραμματεία. Είναι εκεί πέρα, βέβαια. Μάλιστα. Υπάρχει. Αλλά είναι ήρεμα τα πράγματα. Δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή είναι ήρεμα τα πράγματα, αλλά η αστυνομία διευκρινίζεται. Παραμένει εκεί. Παραμένει. Για να μην αναζωπηρωθεί κάποια ένταση. Αυτό καταλαβαίνω. Παραμένει, έτσι ακριβώς παραμένει. Δεν ξέρουμε. Αφού υπήρξε αυτό το γεγονός. Εντάξει, ναι, είναι ήρεμα τα πράγματα, αλλά υπάρχει ένας φόβος. Πάντα. Λοιπόν. Πατέρα Ελευθέρη, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας για να μας δώσετε ορισμένες διευκρινήσεις, γιατί όλος ο κόσμος δεν μπορούσε να καταλάβει, αυτό ήταν το πρόβλημα, δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί ένας κληρικός προσπαθεί φωνάζοντας να μπει μέσα στην εκκλησία χωρίς να μπορεί να μπει, δεν μπορούσε να το συνειδητοποιήσει ακριβώς. Σημαίνει γι' αυτό και σας καλέσαμε. Δυστυχώς πολλές φορές και αν έχεις κακούς συμβούλους κάνεις και πράγματα ακραία. Όλοι ξέρουν τη διαδικασία αυτή, όλοι είναι γνωστό. Πώς γίνονται οι ανακρίσεις σε εκκλησιαστικό, θα λέγαμε, επίπεδο. Είναι ήδη ακριβώς ό,τι γίνεται και στο ποινικό και στο κοσμικό. Δεν αλλάζει κάτι και εκεί ο καθένας πηγαίνει μόνος του και όχι όλοι παρέα μαζί. Έτσι ακριβώς, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, πατέρα Ελευθερία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλημέρα.